Ξεκινάμε να το περάσουμε. Το υπόλοιπο να μας φύγει το κινητό από τα χέρια. Πάμε. Σιγά. Θα το ελέγχουμε. Το πήγες χαλαρά. Το πήρε, το έχει. Το κλείνεις. Να το κάνουμε και κατάβαση. Γυρίσαμε τη σόντα δική μας τώρα. Κατέβα και πάρω και μία έτσι. Γιατί αυτό ήταν μεγάλος άθρος. Ήταν μεγάλη σόντα. Έτσι είναι πιο βάρη. Πού πατάμε και πού είναι η γη. Και εκεί είναι απέναντι όχθη. Και την άλλη θα κατέβουμε από εδώ. Όχι τώρα με τα άλλα λάστιχα, τα πιο βαριά.